Είμαστε σοκαρισμένοι από τον βαθύ πόνο, έναν πόνο τον οποίο έχεις μόνο ακουστά. Τον πόνο αυτό που δεν είχαμε ξαναβιώσει, δεν μπορέσαμε ποτέ να σταματήσουμε την αιμορραγία και να δώσουμε στο μωρό μας τα υγρά που χρειαζόταν παρά τις πολλές μεταγγίσεις αίματος. Δεν ήταν αρκετό αυτό, δεν αποφασίζουμε ποτέ για τα ονόματα των μωρών μας μέχρι την τελευταία στιγμή μετά τη γέννησή τους. Λίγο πριν φύγουμε από το νοσοκομείο, αλλά, για κάποιο λόγο, αρχίσαμε να αποκαλούμε αυτόν τον μικρό άνθρωπο που βρισκόταν στην κοιλιά μου, Τζακ. Έτσι, θα είναι πάντα ο Τζακ για εμάς, ο Τζακ πάλεψε τόσο σκληρά για να είναι μέρος της μικρής μας οικογένειας και θα είναι. Για πάντα, για τον Τζακ μας λυπάμαι που στις πρώτες στιγμές της ζωής σου συνάντησες τόσες πολλές επιπλοκές. Που δεν μπορέσαμε να σου προσφέρουμε το σπίτι που χρειάζεσαι για να επιβιώσεις. Θα σε αγαπάμε πάντα, ευχαριστούμε όλους, όσοι μας έστειλαν τη θετική τους ενέργεια, τις σκέψεις και τις προσευχές τους. Αισθανόμαστε όλη την αγάπη σας και σας εκτιμούμε πραγματικά, είμαστε τόσο ευγνώμονες για τη ζωή που έχουμε. Για τα υπέροχα μωρά μας, τη Λούνα και τον Μίλες, για όλα τα καταπληκτικά πράγματα που μπορούμε να ζούμε. Αλλά δεν μπορεί η κάθε μέρα μας να είναι ηλιόλουστη, σε αυτές τις πιο σκοτεινές μέρες, θα θρυνούμε, θα κλαίμε σπαρακτικά. Αλλά θα αγκαλιάσουμε και θα αγαπήσουμε ο ένας τον άλλον, ακόμα πιο δυνατά. Και θα το ξεπεράσουμε, μήνυμα συμπαράστασης έσπευσε να τη στείλει η Kim Kardashian. Είμαστε πάντα εδώ για σας και σας αγαπάμε τόσο πολύ, έγραψε η τηλεπερσόνα λίγο μετά την ανάρτηση του. Ο John Legend και η Chrissy Teigen είχαν αποκαλύψει στις 14 Αυγούστου ότι περίμεναν το τρίτο τους μωρό μέσω ενός βίντεο κλιπ του τραγουδιστή. Στο τέλος του βίντεο του τραγουδιού Wild, Teigen και Legend κρατούν τη φουσκωμένη κοιλιά προειδεάζοντας το κοινό για το νέο μωρό. Στο βίντεο κλιπ δε εμφανίζεται όλη η οικογένεια, η τετράχρονη κόρη του Λούνα και ο δίχρονος Μίλες. Το βίντεο κλιπ γυρίστηκε στο Μεξικό, υπό τις σκηνοθετικές οδηγίες του Νάμπιλ Ελντερκίν, ο οποίος γνώρισε το ζευγάρι πριν από 14 χρόνια.